Με τη χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα συνεχίσουμε τη σειρά των μαθημάτων μας «Αρχές της επιστήμης κυβερνήσεως μέσα από το Λόγο του Θεού». Καθώς ο Θεός μας έχει καταστήσει και θέλει να είμαστε οικονόμοι της πολυειδούς χάριτος του Θεού, δηλαδή της χάρης με τόσους πολλούς τρόπους και μορφές αποκαλύπτες στους ανθρώπους, αλλά και των μυστηρίων της Βασιλείας των Ουρανών. Σήμερα θα διαβάσουμε συνέχεια από την περασμένη Δευτέρα, από το 4ο κεφάλαιο προς Εφεσίους και 7 εδάφιο. Σελίδα 1035, δέλτα κεφάλαιο, 7 εδάφιο, σελίδα 1035, επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Εφεσίους. «Εις ένα δε έκαστον ημών, εδόθη η χάρις κατά το μέτρον της δωρεάς του Χριστού. Δια τούτο λέγει αναβάσεις ύψος, ηχμαλώτευσεν εχμαλωσίαν και εδώ και χαρίσματα εις τους ανθρώπους. Το δε ανέβει τι είναι, ημί ότι και κατέβει πρώτον στα κατώτερα μέρη της γης. Ο καταβάς αυτός είναι και ο αναβάς υπεράνου πάντων των ουρανών, δια να πληρώσει τα πάντα. Και αυτός έδωκεν άλλους μεν αποστόλους, άλλους δε προφήτες, άλλους δε ευαγγελιστές, άλλους δε ποιμένες και διδασκάλους προς τελειοποίηση των Αγίων, δια το έργο της διακονίας, δια την οικοδομή του σώματος του Χριστού, έως ου καταντήσομαι πάντες. Εις την ενότητα της πίστεως και της επιγνώσεως του Υιού του Θεού εις άνδρα τέλειον, εις μέτρων ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Δια να μην είμαι θα πλέον νήπιοι, κυματιζόμενοι και περιφερόμενοι με πάντα άνεμο της διδασκαλίας δια της δολιότητος των ανθρώπων, δια της πανουργίας εις το μεθοδεύεστη την πλάνη, αλλά αληθεύοντες εις την αγάπη να αυξήσομεν εις αυτόν κατά πάντα, ώστις είναι η κεφαλή, ο Χριστός, εξού πάντο σώμα συναργολογούμενων και συνδεόμενων, δια πάσης νεφίας των συνεργούντων μελών, κατά την ανάλογον ενέργεια ενός εκάστου μέρους, κάνει την αύξηση του σώματος προς οικοδεμήν εαυτού εν αγάπη. Αφού λοιπόν ο Απόστολος Παύλος προτρέπει ο Λόγος του Θεού, μας συμβουλεύει να περπατάμε αξίως της προσκλήσεως του Κυρίου με ταπεινοφροσύνη και πραότητα, ανεχόμενοι ο ένας τον άλλον, ώστε να σπουδάζουμε με το σύνδεσμο της ειρήνης να διατηρούμε την ενότητα του Πνεύματος, το οποίο είναι απαραίτητο για τον κάθε χριστιανό, εάν θέλει να ζει ευλογημένος μέσα στην Εκκλησία του Θεού, αν θέλει ο Θεός να τον υψώνει, να τον ευλογεί, να τον συστήνει και αυτός να απολαμβάνει τη χάρη και το έλεος του Θεού. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να επιδιώκει ο άνθρωπος για να έχει την εύνοια του Θεού είναι να διατηρεί μέσα στην Εκκλησία και μάλιστα να σπουδάζει να διατηρεί μέσα στην Εκκλησία και να διατηρείται μέσα στην Εκκλησία η ενότητα του Πνεύματος. Δηλαδή να έχουμε το αυτοφρόνημα, το οποίο είναι, όπως είπαμε την περασμένη Δευτέρα, πάρα πολύ σημαντικό. Οι άνθρωποι οι οποίοι δεν σπουδάζουν μέσα στην Εκκλησία να διατηρείται και να διατηρούν αυτοί την ενότητα του Πνεύματος, δεν μπορούν να έχουν την εύνοια του Θεού. Θα αγωνίζονται, θα κουράζονται, θα κοπιάζουν, αλλά δεν είναι χρήσιμοι στο Θεό, ζημιογόνοι είναι. Είναι σαν να έχω μια δουλειά εγώ και να έχω 10 εργαζόμενους, οι 9 να εργάζονται όλοι μαζί με ένα πνεύμα για να πάει καλά η δουλειά και ένας άλλος να κάθεται να τους κρίνει, να τους κατηγορεί, να κάθεται να λέει δεν τα κάνουν καλά και εγώ θα τα έκανα καλύτερα, δηλαδή να ξεχωρίζει τον εαυτό του. Αυτός και να θέλει δεν μπορεί να πάει καλά, και ο Θεός και να θέλει να τον ευλογήσει δεν μπορεί, γιατί αν τον ευλογήσει θα κάνει μεγαλύτερο κακό. Αλλά εκτός από την ενότητα του Πνεύματος, ο οποίος διατηρείται με το σύνδεσμο της ειρήνης. Γι' αυτό και ο άνθρωπος ο οποίος δεν φροντίζει την ενότητα του Πνεύματος δεν έχει ειρήνη στην καρδιά του. Έχει ταραχή, έχει αγωνία. Δεν βρίσκει το δρόμο του. Δεν βρίσκει το έργο του, δεν βρίσκει τη ζωή του. Τρέχει, κοιτάει, παρακολουθεί, παρατηρεί. Και αντί να εργάζεται, περιεργάζεται. Όμως υπάρχει και ένα δεύτερο, το οποίο είναι το ίδιο, ίσως και σημαντικότερο ακόμη, να διατηρείται η ενότητα της πίστεως. Μάλιστα ο Απόστολος Παύλος λέει στην επιστολή προς Κορινθίους στο πρώτο κεφάλαιο, στην πρώτη επιστολή στο δέλτα κεφάλαιο και πρώτο εδάφιο, «Έτσι ας μας θεωρεί καθένας άνθρωπος, ως
συγγνώμη, στο πρώτο κεφάλαιο και στο 10 εδάφιο. Σας παρακαλώ δε αδελφοί, δια του ονόματος του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, πρώτον να λέγετε πάντες το αυτό, να έχετε δηλαδή την ενότητα της πίστεως. Να μην είναι σχίσματα μεταξύ σας, γιατί αν έχετε την ενότητα του πνεύματος δεν θα υπάρχουν σχίσματα μεταξύ σας. Αν έχετε την ενότητα της πίστεως δεν θα λέτε διαφορετικά πράγματα, θα λέτε τα ίδια. Και έτσι θα είσαστε εντελώς κατηρτισμένοι έχοντες το αυτό πνεύμα και την αυτή γνώμη. Την ενότητα του πνεύματος, το αυτό πνεύμα και την αυτή γνώμη, την ενότητα της πίστεως. Για να αποκτήσει λοιπόν η Εκκλησία και οι χριστιανοί την ενότητα του πνεύματος, ο Θεός δίδει το Πνεύμα το Άγιο, την οδηγία του Πνεύματος του Αγίου, το φρόνημα του Πνεύματος του Αγίου, το οποίο φέρνει τους αδελφούς, στα παιδιά του Θεού, την ενότητα του Πνεύματος του Αγίου με το σύνδεσμο της ειρήνης. Για να δημιουργήσει τώρα ο Θεός την ενότητα της πίστεως, που είναι και αυτό το δεύτερο απαραίτητο, όχι ιεραρχικά, και τα δύο είναι το ίδιο σημαντικά, πρώτο δεύτερο. Για να δημιουργήσει ο Θεός την ενότητα της πίστεως, μας λέει σε κάθε έναν από εσάς, σε όλους. Ο Θεός έδωσε χάρη κατά το μέτρο της δωρεάς του Χριστού. Ο Θεός δίνει χάρη σε όλους τους ανθρώπους, αλλά κατά το μέτρο που ο Χριστός δωρίζει στον άνθρωπο. Δηλαδή, σ' άλλον έδωσε 5 τάλαντα, σ' άλλον 2, σ' άλλον 1. Κατά τη δωρεά λοιπόν που ο Χριστός, γιατί δεν είναι του θέλοντος, ούτε ουδέ του τρέχοντος, αλλά είναι του ελεούντος Χριστού. Σε κάθε έναν ο Θεός δηλαδή έδωσε χάρη, αλλά σύμφωνα με την πρόθεση, με την απόφαση, την εκτέλεση του Ιησού Χριστού. Δεν κάνει ο Θεός υπέρ του ό,τι θέλει ο Χριστός, καθώς και ο Χριστός δεν κάνει τίποτα που δεν είναι το θέλημα του Θεού. Ο Χριστός λοιπόν είναι αυτός που δίνει τις διακονίες και ο Πατέρας το δέχεται και οι διακονίες δίδονται κατά χάρη, όχι κατά την ικανότητα, όπως μεταφράζει αλλού ο Βάμβας, αλλά κατά τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, κατά χάρη. Δια τούτο και είναι και γραμμένο, αναβάσεις ύψος, ποιος, ο Χριστός. Ο Χριστός λοιπόν είναι που δίνει τις διακονίες. Ο Θεός δίνει χάρη και ο Χριστός δίνει τις διακονίες. Και γι' αυτό είναι γεγραμμένο ότι ο Χριστός ανέβηκε στο ύψος, στον ουρανό, εχμαλώτευσε εκεί στον ουρανό την εχμαλωσία στην οποία ζουν οι άνθρωποι, γιατί δεν μπορεί να ελευθερωθεί ο δικαίος εχμαλωτιστής εκτός και αν δεθεί αυτός που τον εχμαλώτησε. Αναβάζει λοιπόν εις ύψος, εχμαλώτευσε την εχμαλωσία και μάλιστα το αναβάσεις ύψος. Οι μελετητές των γραφών έχουν δύο εξηγήσεις. Το ένα είναι πάνω στο Σταυρό, που πιθανόν να είναι και το σωστότερο, γιατί εκεί ελευθέρωσε τους ανθρώπους από τις αμαρτίες. Αλλά η άλλη ερμηνεία που για μένα είναι πιο λογική, ανέβηκε στον ουρανό, γιατί εκεί από τον ουρανό προσθέτει στην Εκκλησία διακονίες ο Χριστός. Αναβάσεις ύψος, εχμαλώτευσε εχμαλωσία και έδωκε χαρίσματα εις τους ανθρώπους. Το δε ανέβη τι σημαίνει? Ημί ότι πρώτερον κατέβει στα κατώτερα μέρη της γης, στον Άδη δηλαδή. Και, ο καταβάς, αυτός είναι και ο αναβάς, και εξηγεί τώρα αναβάσεις ύψος, υπεράνω πάντων των ουρανών για να εκπληρώσει τα πάντα. Άρα η δεύτερη άποψη είναι η πιο σωστή κατά την ταπεινή μας γνώμη. Ξαναδιαβάζω το 10, ο καταβάς ούτως είναι και ο αναβάς, υπεράνω πάντων των ουρανών για να εκπληρώσει τα πάντα. Και κατά αυτόν τον τρόπο έδωκε. Και εδώ να προσέξουμε τη λέξη έδωκε, δεν λέει δίδει, δηλαδή όλα είναι έτοιμα, προκαταβολής κόσμου είναι έτοιμα, μόνο που όταν ανέβηκε ο Χριστός έδωκε σε αυτούς που είχε προγνωρίσει ο Πατέρας, έδωκε άλλους μεν αποστόλους, άλλους δε προφήτας, άλλους δε ευαγγελιστάς, άλλους δε ποιμένας και διδασκάλους. Αυτές είναι οι 5 διακονίες τις οποίες ο Χριστός χρησιμοποιεί
δίδει και χρησιμοποιεί για ένα σκοπό που μας τον εξηγεί τώρα. Για τον καταρτισμό των Αγίων. Είναι αυτό που διάβασα πριν από λίγο. Θέλω πάντες να λέγετε το αυτό και να είστε εντελώς κατηρτισμένοι. Πώς καταρτίζεται ο πιστός στην Εκκλησία. Και εδώ αδερφοί πρέπει να το καταλάβουμε και να τα λέμε όλα καθαρά και εξάστερα. Η Εκκλησία είναι το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο, το πανεπιστήμιο του ουρανού. Μεγαλύτερη θεολογική σχολή. Γιατί διδάσκαλός μας είναι ο Χριστός. Καθηγητής μας είναι ο Χριστός. Και πατέρας μας ο ουράνιος. Πατέρας μας φροντίζει για την προκοπή μας. Και για την πρόοδό μας. Και για το μέλλον μας. Δείχνοντας την πατρική του αγάπη. Ο Ιησούς Χριστός φροντίζει για την κατάρτισή μας. Γι' αυτό μέσα στην Εκκλησία του Χριστού δεν κηρύττουνε. Και κατά την ταπεινή μου γνώμη, δεν πρέπει να κηρύττουν θεολόγοι, άνθρωποι δηλαδή που έχουν λάβει όχι εξ αποκαλύψεως, όχι εκ του Ιησού Χριστού το Ευαγγέλιο, αλλά από πανεπιστήμια. Γιατί τότε θα διδάξουν αυτά που τους έχουν μάθει άνθρωποι. Ενώ μέσα στην Εκκλησία κηρύττουν και διδάσκουν άνθρωποι διδακτοί του Πνεύματος του Αγίου. Αλλά αυτό για να γίνει πρέπει να είναι ο άνθρωπος πλήρης Πνεύματος Αγίου. Δηλαδή πρέπει να διδάσκεται από το Χριστό που είναι ο διδάσκαλός μας, αλλά ταυτόχρονα να διδάσκεται και από το Πνεύμα το Άγιο. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος διδάσκεται από το Χριστό και από το Πνεύμα το Άγιο και ο Χριστός του δώσει διακονία, τότε αυτός ο άνθρωπος δεν χρειάζεται ανθρώπινη επέμβαση. Ιστορικά να διαβάζουμε και να μαθαίνουμε, ναι. Τις γνώσεις και τις γνώμες των ανθρώπων να διαβάζουμε και να μαθαίνουμε, ναι. Αλλά διδακτή του Πνεύματος του Αγίου με διδάσκαλό μας τον Χριστό. Τότε είναι η διδαχή των Αποστόλων. Τότε μέσα στην Εκκλησία υπάρχει η διδαχή των Αποστόλων. Αλλιώς υπάρχει διδαχή του τάδε πανεπιστημίου, της τάδε σχολής, του τάδε δόγματος, της άλλης νοοτροπίας. Δεν υπάρχει διδαχή των Αποστόλων. Και βλέπετε ότι πρώτος ο Χριστός το εφήρμοσε στους μαθητάς του αυτό. Αυτός τους δίδαξε και δεν τους απέστειλε να κηρύξουνε αν πρώτον δεν λάβουνε δύναμη όταν το Πνεύμα το Άγιο θα έρθει επάνω τους και τότε θα είναι κατάλληλοι να ομολογήσουνε και να κηρύξουνε. Αλλά όχι μόνο στους 12 Αποστόλους, αλλά αργότερα και στον Παύλο και σε όλους τους άλλους Αποστόλους και δούλους του. Ο Απόστολος Παύλος ήταν θεολόγος, αλλά θεώρησε τα πάντα σκύβαλα όσα είχε μάθει. Γιατί εκείνο που τον ενδιαφέρει είναι να μάθει, να πάρει τη γνώση, όπως θα δούμε, του Ιησού Χριστού. Το έξοχον της γνώσεως του Ιησού Χριστού. Γι' αυτό και τα θεώρησε όλα, όχι μόνο σκύβαλα, και ζημιά. Τον εμποδίζουνε να πλησιάσει στον Χριστό. Και για να πάψουν να τον εμποδίζουνε να πλησιάσει στον Χριστό, έπρεπε να τα καταδικάσει, έπρεπε να τα καταρρύψει, να τα απορρίψει. Αυτή είναι η Εκκλησία του Χριστού. Ο Θεός, αδελφοί, να μας φυλάει για να φυλάμε και την καρδιά μας, ώστε να μην χρειάζεται, να μην θέλουμε να μαθαίνουμε γνώση ανθρώπινη, διαβάζοντας βιβλία, βιβλιαράκια που δεν απαγορεύεται και ακόμη και συστήνεται, αλλά όχι για απόκτηση γνώσης. Τη γνώση θα την πάρουμε, θα το δούμε τώρα, από το Λόγο του Θεού που κηρύτεται μέσα στην Εκκλησία από διακονίες. Για να το δούμε όμως. Έδωκε λοιπόν άλλους μεν αποστόλους, προφήτες, ευαγγελιστές, ποιμένες και διδασκάλους προς καταρτισμών των Αγίων για να μπορούν να εκπληρώνουν το έργο της διακονίας τους πρώτων και για να μπορούν να οικοδομούν το σώμα του Χριστού. Άρα λοιπόν ο Χριστός δίνει διακονίες, καταρτίζονται οι αδελφοί και έχουν την ικανότητα να υπηρετούν και έχουν την ικανότητα παρακυρίου να οικοδομούν το σώμα της Εκκλησίας. Και μάλιστα μέχρι πότε, αυτό είναι το σοβαρό, μέχρι πότε, εωσού καταντήσομεν πάντες πρώτον
εις την επίγνωση, εις την ενότητα της πίστεως που είναι το πρώτο ζητούμενο. Για να καταντήσουμε πάντες εις την ενότητα της πίστεως πρέπει να έχουμε μία πίστη που άπαξ παρεδόθη στους Αγίους καταρχάς. Εάν όμως υπάρχουν σχολές μέσα στην Εκκλησία μας, η σχολή του τάδε δόγματος, η σχολή του δίνα δόγματος, η σχολή του τάδε ανθρώπου και του άλλου, τότε θα έχουμε και διαφορετικές απόψεις, άρα ποτέ δεν θα φτάσουμε στην ενότητα της πίστεως. Ποτέ. Γι' αυτό και η Εκκλησία του Χριστού δεν έχει καταστατικό. Αλλά το καταστατικό μας είναι το Ευαγγέλιο του Χριστού. Από τη στιγμή που γράφεται ανθρώπινα η διδασκαλία, χάνεται η αποκάλυψη. Το ξαναπώ. Από τη στιγμή που γράφεται ανθρώπινα η διδασκαλία, χάνεται η αποκάλυψη του Χριστού. Γιατί? Γιατί μπαίνουν όρια. Στη δική μας εκκλησία το καταστητικό μας λέει πρώτο πιστεύω, δεύτερο πιστεύω, τρίτο πιστεύω, τέταρτο πιστεύω, πέντε πιστεύω, πέμπτο πιστεύω και εσείς δεν θα έχετε καμία προσπάθεια, καμία εξήτηση και αν κάτι ο Θεός σας φανερώσει θα πρέπει να υποτασσόσαστε μέσα στο καταστατικό και αν κάτι σας φανερώσει από το Λόγο του Θεού, ενώ η Εκκλησία του Θεού έχει αυτό το ωραίο χαρακτηριστικό. Νομίζουμε έως τώρα. Αν έρθει όμως ο Θεός και μας φανερώσει κάτι άλλο μέσα από το Λόγο Του και το αποδεχτούμε όλοι γιατί όλοι οι αδερφοί έχουν Πνεύμα Θεού χωρίς να παρασύρουν ένας τον άλλον, τότε κερδίσαμε άλλο ένα ανάχωμα στην επίγνωση του θελήματος του Θεού να φτάνουμε στην ενότητα της πίστεως. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος λέει, και θέλω να το διαβάσω αυτό επιμένοντας, θα τολμούσα να πω, ο Απόστολος Παύλος λέει: όσοι λοιπόν είμεθα τέλειοι στη γνώση, τούτο ας φρονόμεν. Και αν φρονεί κάποιος άλλος πως, και τούτο θέλει αποκαλύψει σε εσάς ο Θεός. Επειδή όμως ενδιαφέρεται για την ενότητα της πίστεως που είναι το ζητούμενο, συνεχίζει. Πλην εις εκείνο το οποίο όλοι φτάσαμε, έστω και αν κάποιος αν φρονεί άλλος πως, ας περιπατώμεν κατά αυτό τον κανόνα που όλοι φτάσαμε. Ας φρονόμεν δηλαδή όλοι το αυτό, έστω και αν κάποιος από μας φρονεί κάτι διαφορετικά. Εμείς θα μένουμε, γιατί το σημαντικό δεν είναι πόσο πολύ αποκάλυψη έχουμε. Το σημαντικό είναι να μένουμε στην ενότητα της πίστεως. Γιατί? Για να δοξάζουμε ομοθυμαδόν τον Θεό, ώστε να έρχεται η παρουσία του Θεού. Να μην υπάρχουν σχίσματα μεταξύ μας. Ξαναδιαβάζω λοιπόν, προς τελειοποίηση προς καταρτισμών των Αγίων, πρώτον δια το έργο της διακονίας, δεύτερον δια την οικοδομή του σώματος του Χριστού. Μέχρι ότου καταντήσομεν πρώτον, που είναι το σημαντικό στην ενότητα της πίστεως, και δεύτερον στην ενότητα της επιγνώσεως του Υιού του Θεού. Το ξαναδιαβάζω, στην ενότητα της επιγνώσεως του Υιού του Θεού. Ο Υιός του Θεού είναι ένα μέγα μυστήριο και αποτελεί και λίθο προσκόμματος και πέτρα σκανδάλου. Γιατί άλλοι λένε έτσι και άλλοι λένε αλλιώς. Άλλοι τον παρουσιάζουν έτσι στον Χριστό γιατί έχει πράγματι πολλά πρόσωπα. Προχτές μάλιστα που διαβάζαμε στην συμμελέτη κάτω τα χαρακτηριστικά του Χριστού, ένα πρόσωπο κοιτάξτε πόσα χαρακτηριστικά έχει. Πρώτον είναι Υιός Θεού, ο μονογενής Υιός του Θεού του Ζώντος, ο ενσαρκωμένος Λόγος του Θεού. Δεύτερον είναι ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς και μάλιστα πρωτότοκος εκ των νεκρών που στέκεται στα δεξιά του Πατρός, ο πρώτος άνθρωπος που ανεστήθη. Τρίτον είναι ο αληθινός Θεός, ο παντοδύναμος Θεός, καθώς λέγει όταν ο πατέρας ο ουράνιος, ο θρόνος σου ο Θεέ, μέσα στο λόγο του, ο θρόνος σου ο Θεέ είναι στον αιώνα του αιώνος, σκύπτρον ευθύτητος είναι το σκύπτρον της βασιλείας σου. Το επόμενο είναι βασιλιάς, Κύριος κυρίων και βασιλιάς βασιλέων. Ο μόνος,
Όλοι εμείς είμαστε βασιλείς και ιερείς του υψίστου. Αλλά ο βασιλιάς των βασιλιάδων είναι ο Χριστός. Το επόμενο είναι δημιουργός. Αυτός δημιούργησε τα πάντα. Εξ αυτού δημιουργήθησαν τα πάντα. Και για αυτόν και εις αυτόν. Είναι αιώνιος. Ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς, ο πρωτότοκος Υιός του Θεού του Ζώντος, είναι αιώνιος και μάλιστα Θεός. Έπειτα είναι μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπων. Ο μόνος μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπων. Τέλος είναι, δεν είναι άγγελος. Όλα αυτά που διαβάζουμε ότι είναι, υπάρχουν διδασκαλίες, όχι για όλα, ένα-ένα, ότι δεν είναι. Γι' αυτό και είναι ανάγκη να φτάσουμε στην ενότητα της πίστεως και στην επίγνωση του Υιού του Θεού. Γιατί είναι ανάγκη να φτάσουμε στην επίγνωση του Υιού του Θεού? Γιατί μέσα στο μυστήριο του Θεού Πατρός και του Υιού αυτού μας βεβαιώνει ο Απόστολος Παύλος, δηλαδή το Ευαγγέλιο του Χριστού, είναι και κρυμμένοι πάντες η θησαυρή της σοφίας και της γνώσεως. Εάν δηλαδή δεν έχεις επίγνωση του Υιού του Θεού, εν αληθεία όμως, μέσα από τη διδαχή των Αποστόλων, όχι μέσα από τη διδαχή των πανεπιστημίων, που άλλοι λένε ότι είναι άγγελος, άλλοι λένε ότι δεν είναι, είναι κτίσμα, δεν είναι απαρχής, άλλοι λένε ότι ήρθε εδώ στη γη μόνο Θεός, άλλοι λένε ότι ήρθε εδώ στη γη μόνο άνθρωπος, άλλοι, και ό,τι θέλουν λένε. Είναι ανάγκη λοιπόν να βρισκόμαστε όπως στην ενότητα του Πνεύματος του Αγίου και στην ενότητα της πίστεως, να φρονούμε το αυτό. Ο Χριστός είναι αυτός στον οποίον εδόθη πάσα εξουσία στον ουρανό και στη γη και ο οποίος είναι η κεφαλή της Εκκλησίας και της οποίας Εκκλησίας δύναμης είναι ο Παράκλητος, το Πνεύμα του Άγιο, και της οποίας Εκκλησίας μέλη του σώματος του Χριστού είμαστε εμείς. Έρχονται λοιπόν τώρα, ποιος είναι ο κολλίον που λέει το Ευαγγέλιο? Μήπως είναι η ένομος τάξης? Μήπως είναι ο διάβολος? Μήπως είναι, και αρχίζουν και λένε, έχω διαβάσει. Και τι έχω διαβάσει? Ο κολλίον, ο μόνος που μπορεί να εμποδίσει το διάβολο, είναι αυτός τον οποίον εδόθη πάσα εξουσία στον ουρανό και στη γη. Ο διάβολος δεν παίζεται, αδερφοί. Δεν υπάρχει καμία δύναμη που μπορεί να τον εμποδίσει. Ούτε φυσική, ούτε πνευματική, ούτε υποχθόνια, ούτε καμία δύναμη δεν μπορεί να τον εμποδίσει. Ιδιαίτερα στη σχέση του με την ανθρωπότητα, την οποία έχει κυριαρχήσει, την οποία έχει κυριαρχήσει. Ο μόνος που μπορεί να εμποδίσει το διάβολο να αποκαλύψει τον υπηρέτη του και τον δούλο του, τον Αντίχριστο, είναι η κεφαλή της Εκκλησίας, η Εκκλησία που δύναμης είναι το Πνεύμα το Άγιο. Μόνο ο Χριστός έχει πάσαν την εξουσία στον ουρανό και στη γη. Κανένας άλλος. Εάν λοιπόν τώρα από εκεί λένε ότι είναι η ένομος τάξης, από εκεί λένε ότι είναι ο διάβολος, από εκεί λένε, να μην σας τα περιγράψω όσα λένε, ανοησίες δηλαδή. Γιατί? Γιατί δεν έχουν επίγνωση του Υιού του Θεού. Γι' αυτό και δεν μπορούν να φτάσουν και στην ενότητα της πίστεως. Γιατί έχουν διδασκαλίες ανθρώπινες, εντάλματα ανθρώπων, φιλοσοφίες. Φοβερή η φιλοσοφία, η ένομος τάξης εμποδίζει το διάβολο. Απίστευτο. Και το λένε θεολόγοι. Καλά να το πει ένας άνθρωπος που δεν έχει διαβάσει τη Γραφή, ναι, αλλά θεολόγος. Πού βρήκε την απόλυτη εξουσία η ένομος τάξης να εμποδίζει το διάβολο και το σατανά? Πού τη βρήκε? Μόνο ο Χριστός έχει πάσαν εξουσίαν στον ουρανό και στη γη. Ένα παράδειγμα είναι αυτό. Σας πω και άλλα παραδείγματα. Άλλο ένα μόνο θα σας πω. Ο Ιησούς Χριστός εδώ στη γη ήρθε μόνο άνθρωπος. Το περίφημο κενωτικό. Εκένωσε τον εαυτό του από την θεότητα. Πού το γράφει αυτό? Πού το γράφει αυτό? Αφού διάβαζε τις καρδιές των ανθρώπων που μόνο ο Θεός τις ξέρει.
Πριν να ανοίξουν το στόμα τους οι Φαρισαίοι και οι Σαδουκαίοι και οι γραμματείς, ο Χριστός ήξερε τι θα πει, τι θα πούνε. Μόνο ο Θεός διαβάζει την καρδιά. Γι' αυτό και πάνω στο Σταυρό πέθανε σαν άνθρωπος και υπέφερε. Υπέφερε σαν άνθρωπος, αλλά δεν έπαψε ποτέ να είναι Θεός. Ο Ιωάννης ο Απόστολος στο Ευαγγέλιο του λέει, μάλιστα αξίζει τον κόπο να σας το διαβάσω γιατί πάντοτε μ' αρέσει να το διαβάζω αυτό. Ουδείς λέει, είδε, γράφει, το διαβάζω στη σελίδα 936 αν θέλετε, 13 εδάφιο, στο τρίτο κεφάλαιο. Και ουδείς ανέβει στον ουρανό, ημί ο καταβάς εκ του ουρανού. Ποιος είναι ο καταβάς από του ουρανού? Εκείνος που έδωσε χαρίσματα στους ανθρώπους και λέει γραφή έτη και στους απειθείς. Ουδείς ανέβει στον ουρανό, ημί ο καταβάς εκ του ουρανού ο Υιός του ανθρώπου, ον εν το ουρανό. Ο οποίος δεν έπαψε ποτέ να είναι στον ουρανό. Γιατί? Γιατί είναι Θεός πανταχού παρών. Και στον ουρανό είναι, και εδώ είναι, και στην καρδιά μου είναι, και στην καρδιά σου είναι, και παντού είναι. Είναι πανταχού παρών. Και στο Σταυρό του Γολγοθά ήταν, πέθανε το κριτήριο. Καλά, πέθανε ο Θεός στο Σταυρό του Γολγοθά, ο Θεός πεθαίνει? Όχι βέβαια. Ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς πέθανε, ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς αναισθήθη, ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς ανελήφθη, ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς κάθεται στα δεξιά του Πατρός και μεσητεύει για μας, ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς δίδει τις διακονίες μέσα στην Εκκλησία, ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς είναι ο κριτής εν τέλει ζώντων και νεκρών. Και στον άνθρωπο Χριστόν Ιησού ο Πατέρας Θεός έδωκε το υπερπάνω όνομα, μπροστά στο οποίο θα κλείνει πανγόνι επουρανίων, επιγείων και καταχθονίων και πάσα γλώσσα θα ομολογήσει αυτόν Κύριον. Γι' αυτό αδελφοί αγαπητοί, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε την ενότητα της πίστεως και να μην αφήνουμε άλλες διδασκαλίες να μας περιφέρουν, να μας αδυνατίζουν, να μας μεταφέρουν και να μας σκανδαλίζουν. Το ξαναδιαβάζω λοιπόν. Για τον καταρτισμό των Αγίων, για το έργο της διακονίας, για την οικοδομή του σώματος του Χριστού, και ο στόχος είναι να καταντήσουμε όλοι, όχι οι περισσότεροι, ούτε μερικοί, εκλεκτοί, όπως λένε άλλοι διδασκαλία είναι αυτή, οι εκλεκτοί και οι μη εκλεκτοί. Όλοι που δεχτήκαμε τον Χριστό να καταντήσουμε πρώτον στην ενότητα της πίστεως και δεύτερον στην ενότητα της επιγνώσεως του Υιού του Θεού, ώστε να φτάσουμε στο σημείο να είμαστε άνδρες τέλειοι. Μα υπάρχουν άνδρες τέλειοι? Βέβαια υπάρχουν. Ο Απόστολος Παύλος λέει ασφερόμεθα εις την τελειότητα. Και ο Απόστολος Παύλος λέει εμείς κηρύττουμε σοφίαν μεταξύ των τελείων. Για τη διδασκαλία πάντοτε το λέει. Μεταξύ των τελείων. Όχι του αιώνος τούτου, ούτε των αρχόντων του αιώνος τούτου των θυρωμένων, αλλά κηρύττομεν σοφίαν μεταξύ των τελείων Θεού μυστηριώδη αποκεκριμένη, την οποίαν προσδιορίσε ο Θεός πρώτων αιώνων εις δόξαν πάντων ημών. Άρα δεν είναι τέλειοι οι κηρύττοντες που έχουν οι διακονίες, τέλειοι είναι οι ακούοντες και οι κηρύττοντες, γιατί και αυτοί άκουσαν. Οι ακούοντες οι οποίοι δέχονται τη διδασκαλία την άνωθεν, τη σοφία την άνωθεν, και μπορούν να δεχθούν τη σοφία την άνωθεν γιατί το κύριο χαρακτηριστικό τους είναι ο φόβος του Θεού, ο οποίος τους οδηγεί δια Πνεύματος Αγίου εις πάσαν την αλήθεια. Άρα λοιπόν ο στόχος της ενότητας της πίστεως, που είναι το δεύτερο ουσιώδες χαρακτηριστικό που πρέπει να υπάρχει σε μια εκκλησία, βεβαίως σε μια οικογένεια, σε μια τοπική εκκλησία,
αλλά και, σε μια εγγένεια εκκλησία. Και εκεί τελικά που θα μας φέρει ο Χριστός λίγο πριν την αρπαγή της εκκλησίας, όταν θα καταστήσει την περιστερά του εκκλησία Αγία, ένδοξη, αμόμητο, τελεία. Και η τελειοποίηση πού δημιουργείται? Με την ενότητα της πίστεως και την ενότητα του Πνεύματος του Αγίου. Διότι λέει ο Απόστολος Παύλος, εμείς δεν σας λαλούμε, δεν σας κηρύττουμε με υπεροχή λόγου ή σοφίας, ούτε με δύναμη, αλλά με ασθένεια, φόβο και τρόμο πολύ. Και δεν σας κηρύττουμε με καταπιστικούς λόγους ανθρωπίνης σοφίας, αλλά με απόδειξη πνεύματος και δυνάμεως. Γιατί? Γιατί θέλουμε η σοφία σας να μην είναι εκ των ανθρώπων, αλλά να είναι εκ του Θεού, εκ της δυνάμεως του Θεού, ώστε εκείνα τα οποία ο οφθαλμός δεν είδε, οτίον δεν ήκουσε, εις καρδία των ανθρώπων δεν ανέβησαν, αυτά σας αποκαλύπτει μέσα στην Εκκλησία ο Θεός δια του Ιησού Χριστού, μέσα από την ενότητα του Πνεύματος και την ενότητα της πίστεως, για να καταντήσει ο άνθρωπος εις μέτρον ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Να είναι σαν τον Χριστό, όχι ηλικίας ενός έτους, 3 ετών, 10 ετών, 15, 20, 29, αλλά 30, όπου πήρε την απόφαση να βαφτιστεί εν ύδατη και να έρθει το Πνεύμα το Άγιο και να κάτσει απάνω του και να αποδειχθεί ότι αυτός είναι ο Υιός του Θεού. Εις μέτρον ηλικίας πληρώματος του Χριστού. Γιατί όλα αυτά? Γιατί αυτά είναι μεγαλεία, αυτά είναι θαύματα μεγάλα, αυτά δεν γίνονται ανθρωπίνως. Γιατί όλα αυτά? Για να μην είσαστε πλέον νήπιοι, που νήπιος είναι ο άπειρος του λόγου της δικαιοσύνης, αλλά να είστε άνδρες πίστεως και δυνάμεως, ώστε δια την έξιν κατά συνήθειαν να γνωρίζετε τι είναι το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Να μην είστε λοιπόν πλέον νήπιοι, κυματιζόμενοι και περιφερόμενοι με πάντα άνεμον διδασκαλίας. Φυσάει μια διδασκαλία από εδώ, από εκεί πάω εγώ. Φυσάει άλλη διδασκαλία από εδώ, από εκεί πάω εγώ. Λέει αυτός έτσι, λες να είναι έτσι. Λέει ο άλλος αλλιώς, λες να είναι αλλιώς. Ο άνθρωπος όμως, ο οποίος είναι διδακτός του Πνεύματος του Αγίου και έχει διδάσκαλο Ιησού Χριστόν τον Κύριον, δεν κυματίζεται από πάντα άνεμο διδασκαλίας, δεν δελεάζεται, δεν περιφέρεται, γιατί αυτοί οι άνεμοι της διδασκαλίας προέρχονται από τη δελειότητα των ανθρώπων και την πανουργία του διαβόλου εις το να μεθοδεύεται την πλάνη. Από μια μεριά λοιπόν έξω ο διάβολος αγωνίζεται να πλανήσει δυνατόν και τους εκλεκτούς, μέσα όμως ο Χριστός έρχεται και δημιουργεί ένα βράχο που λέγεται Εκκλησία του Χριστού. Αμετακίνητο. Και αποτελείται από ανθρώπους που έχουν ενότητα Πνεύματος Αγίου, γιατί αγωνίζονται να περπατάνε αξίως της προσκλήσεως του Θεού, μέσα στην ειρήνη, το Θεό της ειρήνης. Και έχουν μια ενότητα πίστεως, ώστε δεν μπορεί να τους παρασύρει ο διάβολος. Και αν ακόμη εγώ δεν έχω πιστεί σε κάτι που λέτε όλοι σας, εγώ λέω δεν πειράζει, θα μου το αποκαλύψει και εμένα αυτό ο Θεός που έχει αποκαλύψει εσάς, ή θα αποκαλύψει σε εσάς ο Θεός αυτό που έχει αποκαλύψει σε μένα. Και ησυχάζουμε διατηρώντας την ενότητα του φρονήματος, την ενότητα του Πνεύματος και την ενότητα της πίστεως, ώστε να είμεθα αληθεύοντες εν αγάπη. Γιατί το τρίτο χαρακτηριστικό της ενότητος είναι ο σύνδεσμος της τελειότητος, που είναι η αγάπη. Η αγάπη είναι αυτή που καλύπτει πλήθος αμαρτιών. Είναι αυτή που φέρνει κοντά τους ανθρώπους και τους κάνει ένα. Και τώρα να δούμε την ωραία προσευχή του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Πάτερ, κάμε αυτή να είναι εν, όπως και εμείς είμαστε ένα. Αλλά αυτό δεν είναι μια ενότητα
γήινη, ανθρώπινη, φιλοσοφική, καρδιακή ή κατόπιν σκέψεως. Είναι η ενότητα αυτή. Κάμε Κύριε να είναι εν τη αληθεία σου. Αγίασον αυτούς, ξεχώρισέ τους εν τη αληθεία σου, όπως και εγώ αγιάζω τον εαυτό μου εν τη αληθεία σου. Και μία είναι η αλήθεια, ο λόγος ο δικός σου. Η ενότητα λοιπόν της πίστος έρχεται μόνο με το λόγο του Θεού, όταν φρονούμε το αυτό, όταν είμαστε εντελώς καταρτισμένοι και όταν έχουμε απολύτως την ίδια γνώμη. Και τότε αληθεύουμε εν αγάπη. Δηλαδή η αγάπη, ζούμε την αλήθεια μέσα στην αγάπη. Ή ακόμη ζούμε με αγάπη την αλήθεια ή ζούμε την αλήθεια με αγάπη. Γιατί η αγάπη και η αλήθεια είναι μαζί. Δεν χωρίζουν αυτά τα δύο. Αυτά είναι τα δύο χαρακτηριστικά του χριστιανού. Αγάπη και αλήθεια. Και η αγάπη ποια είναι? Αυτή είναι η αγάπη. Να περπατώμεν στην αλήθεια, στις εντολές του Θεού. Και αυτή είναι η αλήθεια. Να είμαστε ενωμένοι με την αγάπη. Ποια είναι η αλήθεια? Αγαπάτε αλλήλους καθώς ο Χριστός σας αγάπησε. Και τότε γίνεται το μεγάλο θαύμα. Αυτός, και εδώ να το προσέξουμε αδερφοί, πώς εργάζεται ο Θεός μέσα στην Εκκλησία. Αυτός που συναρμολογεί και συνδέει με ανθρώσεις όλο το σώμα, το σώμα μου είναι ένα, δεν έχει πολλά μέλη, αλλά είναι συνδεδεμένο με ανθρώσεις και το έχει κάνει ο Θεός να είναι ένα. Το ένα χέρι δεν κάνει αντίθετα από το άλλο, το ένα μάτι δεν κοιτάει αλλού από το άλλο, αλλά όλα είναι συνδεδεμένα με ανθρώσεις, το εξωτερικό λέω σώμα, και δι' αυτού το σώμα είναι ένα. Αυτός λοιπόν ο Θεός που συναρμολόγησε και συναρμολογεί και συνδέει όλο το σώμα με τις αρθρώσεις, είναι και αυτός που κάθε μέλος του σώματος του Χριστού, κατά το μέτρο του χαρίσματος που του έχει δοθεί από το Χριστό και από το Πνεύμα το Άγιο, συμβάλλει στην ενότητα του σώματος και στην οικοδομή του σώματος. Να το ξαναπώ αδερφοί, γιατί είναι, αν μπορώ να το πω αυτό, δεν ξέρω αν είναι σωστό, είναι η υπερβολή της σοφίας του Θεού μέσα στην Εκκλησία. Η υπερβολή της δυνάμεως. Και μας το δίνει τόσο απλά να το καταλάβουμε. Όπως ο Θεός συνδέει και συναρμολογεί με αρθρώσεις το σώμα του ανθρώπου και το κάνει ένα, έτσι ο Θεός, δίδοντας χαρίσματα και διακονίες και κατά χάριν σε όλα τα μέλη, με το κάθε μέλος, κατά το μέτρο του χαρίσματος που του εδόθη, ο Θεός το χρησιμοποιεί και το μέλος συμβάλλει στην όλα τα μέλη όμως, στην ενότητα του σώματος και στην αύξηση του σώματος. Αυτό είναι μεγαλείο αδερφοί. Πώς ενώνεται η Εκκλησία? Ο Θεός το κάνει. Είναι αυτός που συναρμολογεί και ενώνει με συνδέσμους, συνδέει με αρθρώσεις το σώμα του Χριστού, και είναι αυτός που με τον ίδιο τρόπο συναρμολογεί και συνδέει με τι? Με τα χαρίσματα και τις διακονίες του Πνεύματος του Αγίου όλα τα μέλη, και κάθε μέλος συμβάλλει με τη χάρη του Χριστού στην ενότητα του σώματος και στην αύξηση του σώματος. Και έτσι όλα τα μέλη είναι αναγκαία, απαραίτητα και χρήσιμα, αρκεί να σπουδάζουν την ενότητα του Πνεύματος και την ενότητα της πίστεως. Εάν δεν σπουδάζουμε, αν εγώ αποφασίσω και πω θα κάνω ό,τι θέλω και θα αρχίσω να παρασύρομαι και να δελεάζομαι από διάφορους ανέμους διδασκαλίας, φιλοσοφίας, πλάνης, θεολογίας, απόψεων, γνώσεων, τότε ξέρετε τι γίνεται? Με αποβάλλει το σώμα από μόνο του. Βγάζει ένα σπυράκι το σώμα εδώ. Για να γίνει υγιές σκάει και φεύγει το ποιόν. Με αποβάλλει μόνο του το σώμα.
Δεν μπορεί αυτό το μέλος να παραμείνει. Αποβάλλεται από μόνο του. Και αυτό βέβαια δεν μπορεί να παραμείνει το μέλος, αλλά και το σώμα τον αποβάλλει. Ο Θεός να μας φυλάει. Υπάρχει μία πληγή. Έρχεται το μέλος από μόνο του, βγάζει τη βρωμιά, ή πρέπει να έρθει ο γιατρός, ο Χριστός, να καθαρίσει την πληγή για να είναι ζωντανό το σώμα. Γιατί? Γιατί κινδυνεύει από μόλυνση το σώμα. Κινδυνεύει από γάγκρενα το σώμα σε χειρότερες περιπτώσεις. Γι' αυτό τι λέμε, κόφτου το πόδι για να μην πεθάνει. Γιατί? Γιατί έπαθε γάγκρενα. Πάμε στο γιατρό. Ο Θεός βέβαια δεν θέλει να αποβάλλονται τα μέλη του σώματος. Αντιθέτως, ο Θεός θέλει να γιατρεύονται τα μέλη του σώματος. Γι' αυτό δεν είναι κεφάλι πονάει κόβε κεφάλι, χέρι πονάει κόφτου το χέρι, φτάσει να νοησίες. Γι' αυτό κανένας αδελφοί δεν έχει εξουσία να βγάλει ή να φέρει μέσα στο σώμα του Χριστού τα μέλη που ο Θεός δεν έχει προσδιορίσει. Γι' αυτό δεν πείθουμε κάποιον, ούτε προσπαθούμε να μεταπείσουμε κάποιον να έρθει στην εκκλησία, αυτή την τοπική ή κάποια άλλη, ούτε προσπαθούμε να μεταπείσουμε κάποιον να μην φύγει από αυτή την εκκλησία. Το έρχομαι και φεύγω δεν ανήκει σε εμάς. Ανήκει σε Αυτόν, στον Κύριο τον Ιησού Χριστό, στο μέγα γιατρό σώματος, ψυχής και πνεύματος. Δεν θέλω εγώ, θυμάμαι είχα ένα φίλο όταν ήμουν πολύ μικρός, που εκεί που παίζαμε μπήκε κάτι στο χέρι του, εδώ στον αντίχειρά του, είχε μολυνθεί και του λέγανε οι άλλοι, πήγαινε στο γιατρό, ο πατέρας του και η μητέρα του δεν ενδιαφερόταν και πολύ, δεν πήγαινε. Πρίστηκε, τελικά του κόψανε το δάχτυλο. Του το κόψανε. Μα δεν έπρεπε να κοπεί το δάχτυλο, μπορούσε το δάχτυλο να παραμείνει, αρκεί να πήγαινε στο γιατρό να το θεραπεύσει. Αλλά όταν φτάνει στα άκρα η κατάσταση που κινδυνεύει να μολυνθεί το σώμα, τότε έρχεται ο γιατρός και λέει κόφτο. Ο Θεός να μας φυλάει. Ό,τι γίνεται στο φυσικό κόσμο με το σώμα μας, το ίδιο πολύ πιο έντονο γίνεται στο πνευματικό κόσμο με το σώμα του Χριστού. Γι' αυτό θέλω μια φορά τελειώνοντας να το επιμείνω. Όταν υπάρχει αυτό το οποίο είναι απαραίτητο για να μπορεί κανείς να κυβερνάει τον εαυτό του, την οικογένειά του, αλλά και να κυβερνάει τον εαυτό του και την οικογένειά του και μέσα στην εκκλησία, είναι ανάγκη να υπάρχει ενότητα πνεύματος και να σπουδάζει γι' αυτό ο καθένας από μας, σαν να μας λέει ο Χριστός προσωπικά στον καθέναν, το κατάλαβες αδερφέ μου. Πρέπει να σπουδάζεις την ενότητα του πνεύματος μέσα στην εκκλησία, γιατί κινδυνεύεις να αποβληθείς. Κινδυνεύεις να γίνεις αίτιος μόλυνσης. Όλοι σας, κι εγώ, όλοι μας. Δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν κινδυνεύει, γιατί είναι ο εχθρός απ' έξω, που στέλνει ανέμους διδασκαλίας για να παρασύρει και να δελεάσει. Και για να μπορώ να αντέχω αυτές τις επιθέσεις του διαβόλου, πρέπει να σπουδάζω στην ενότητα του πνεύματος δια του συνδέσμου της ειρήνης και να σπουδάζω στην ενότητα της πίστεως με τη διδαχή των Αποστόλων. Γιατί όπως ο Θεός το σώμα το συνδέει και το συναρμολογεί με αρθρώσεις για να είναι ένα και να παίρνει εντολές από τον εγκέφαλο, έτσι ακριβώς και το σώμα του Χριστού ο Θεός το συναρμολογεί και το συνδέει με τις αρθρώσεις του Πνεύματος του Αγίου, καθώς σε όλα τα μέλη δίδει τη χάρη τη δική του, τα χαρίσματα τα δικά του, τις διακονίες τις δικές του, τα δώρα τα δικά του, ώστε ο κάθε ένας από μας να συμβάλλει στην ενότητα του σώματος και συμβάλλοντας στην ενότητα του σώματος να συμβάλλει στην αύξηση και στην οικοδομή του σώματος εν αγάπη. Σε διαφορετική περίπτωση τα πράγματα αρχίζουν και ζορίζουν. Και αν μεν ένα μέλος έχει πρόβλημα, ο Θεός θα βρει τον τρόπο να το θεραπεύσει ή να το αποκόψει. Εάν όμως μολυνθεί το σώμα
Και αυτό, αδελφοί, να το προσέξουμε, γιατί είναι πάρα πολύ σοβαρό. Εάν μολυνθεί το σώμα, όπως λέει στον Τιμόθεο, ότι αυτό είναι σαν γάγκρενα, ακούτε τι λέει. Τας δε βεβήλους ματαιοφωνίας, δηλαδή τις διάφορες διδασκαλίες, φεύγε. Γιατί ο λόγος αυτών κατατρώγει ως γάγκρενα το σώμα. Και όταν αυτή η γάγκρενα εξαπλώνεται, μολυνθεί όλο το σώμα, τότε το σώμα πεθαίνει. Τι σημαίνει πεθαίνει? Πάβει πια να είναι αυτό εκκλησία του Χριστού, σώμα του Χριστού. Και είναι μια συνάντρεση καλών ανθρώπων ή κακών ανθρώπων. Που μέσα εκεί ούτε κεφαλή είναι ο Χριστός, ούτε δύναμη του σώματος είναι το Πνεύμα το Άγιο, όλα είναι πεθαμένα και σβηστά. Αλλά αυτό το πεθαμένα και σβηστά που μπορεί να συμβεί στην εκκλησία όταν μολυνθεί, σε μια τοπική εκκλησία, σε μια ευρύτερη εκκλησία, μπορεί να συμβεί και σε ένα μέλος, να νεκρώσει ένα μέλος. Νεκρώνει το μάτι. Δεν βλέπει πια από το ένα μάτι. Νέκρωσε. Βγαίνει, του βάζουν ένα ψεύτικο εκεί για να φαίνεται, αλλά δεν βλέπει. Νεκρώνει το χέρι, ξερό, κόκαλο. Νέκρωσε. Νεκρώνει το δάχτυλο. Έχετε δει δάχτυλα που δεν κουνιώνται? Νεκρώνει το δάχτυλο. Τι σημαίνει νεκρώνει? Δεν παίρνει εντολές από τον εγκέφαλο. Έτσι, αυτό σημαίνει και στην εκκλησία. Νεκρώνει ένα άτομο, ένα μέλος του σώματος του Χριστού, γιατί δεν παίρνει εντολές από τον Χριστό. Δεν έχει άμεση σύνδεση, ενότητα με τον Χριστό, ώστε να το χρησιμοποιεί το μέλος αυτό ο Χριστός για να συμβάλλει στην ενότητα του σώματος και στην οικοδομή και την αύξηση του σώματος εν αγάπη. Πόσο σημαντικό λοιπόν, αγαπημένα μου αδέλφια, για να μπορούμε να είμαστε οικονόμοι της πολυειδούς χάριτος του Θεού και οικονόμοι των μυστηρίων του Θεού, να σπουδάζουμε μέσα στο σώμα του Χριστού που είναι η Εκκλησία την ενότητα του Πνεύματος και την ενότητα της πίστεως με τη χάρη του Χριστού. Και αυτό βέβαια προϋποθέτει ταπείνωση, ώστε ενδεδειμένη την ταπεινοφροσύνη να υποτασσόμεθα, να υποκούμε, να υποτασσόμεθα εις αλληλούς. Αμήν. Το σημερινό